Hello, παιδες. Ήρθαμε για ψαρεματάκι. Ωνε, ωνε. Λοιπόν, παιδιά, ήρθαμε για ένα βραδινό ψαρεματάκι στην Ελευσίνα πάλι. Ελπίζω να φαίνονται όλα καλά. Το μέρος δεν το λέμε. Τραβάω μόνο με το κινητό σήμερα. Το μέρος δεν το λέμε. Το μικρόφωνο σου το έβαλες από μέσα. Ναι. Εδώ. Δεν ακούγεται. Και ψιλοβρέχει, δεν ξέρω αν φαίνεται στην κάμερα. Σιγά που βρέχει και χαλίζει. Τα καλάμια τα έχουμε στήσει ήδη. Εδώ. Και ρίξαμε. Και με το που ρίξαμε πήρα και μια τσιμπιά, να τα λέμε και αυτά. Καλή τσιμπιά, διπλή τσιμπιά. Έκανα να το καρφώσω, αλλά δεν καρφώθηκε. Εδώ είμαστε. Οι βολές που κάνουμε είναι με όσο πιο σιγά μπορούμε. Δηλαδή, τι να σας πω, ρίχνουμε στα το πολύ 10 μέτρα. Γιατί άμα ρίξουμε παραπάνω θα βγούμε στην απέναντι όχθη. Και θα δούμε. Είναι αρκετά ριχά εδώ. Είναι νωρίς ακόμα. Πρέπει να είναι 9 η ώρα. Και θα δείξει το βράδυ. Ο Φίλιππας σπινάρει. Σπινάρι. Λάστιχα άλλαξες. Σπινιάρι. Ο Φίλιππας σπινιάρει. Λοιπόν, αυτά θα ράξουμε τώρα. Άμα δούμε ότι τσιμπάει καλά θα βάλουμε και άλλα καλάμια. Άμα δούμε ότι δεν τσιμπάει θα φύγουμε. Άμα δούμε ότι δεν τσιμπάει θα φύγει ο Φίλιππας. Πάμε αλλού ρε. Και βλέπουμε. Λοιπόν, τα λέμε σε λίγο. Λοιπόν, παιδιά, πήραμε την πρώτη τσιμπιά. Δεύτερη. Βασικά πήραμε κι άλλη. Τσιμπησές. Ναι, το δεξί. Ωραία. Ένα λιθρινάκι. Κοιτάξτε πουστιά. Λοιπόν, θα το πω στο βίντεο live. Περίμενε, να το δείξω. Βλέπετε τα αγκίστρια. Λοιπόν, θα το πω στο βίντεο. Περίμενα να το βάλω ωραία. Βγαίνει τα αγκίστρια. Θα το πω στο βίντεο live. Πάει το ψάρι, μπαίνει τα αγκίστρια μέσα. Αλλά... Λοιπόν, περίμενε να το πω. Παναγιώτης Μπουχαλάκης. Το λέω στο βίντεο, μαλάκα, η πατέντα σου με τα διπλό αγκίστρι δουλεύει. Το τράβηξε, γιατί οι μπετόνια έχουν διπλή. Για να γίνεται το σιρτάρωμα. Το θέμα είναι, Τι, το κατάψε και είπα να το σώσουμε, αλλά... δεν σώνεται αφού το έχει πάει. Σώνεται, είναι λίγο. Βγάλω το. Φέρε μου τα Δεν χειρουργικά εργαλεία. Δεν έχω. Κλειστό το προπόδι. Έσπασε. Ο απελευθερωτής. Ο απαγκιστρωτής. Θα πάω να φέρω το δικά μου. Μπουγαλάκης. Μαλάκα το κόλπος με τα δύο εκεί θα δουλεύει. Μπράβο, είσαι θεός. Τράβηξε το ψάρι επιτέλους, ρε μαλάκα, από τη μια μεριά και καρφώθηκε και από την άλλη. Το boost τον Παναγιώτη. Πού το σκέφτηκε. Ωραίος. Κάτσε να βρούμε απαγκιστρωτή μπας και το σώσουμε. Τέλος πάντων, αυτό. Κλείνω. Άμα το σώσουμε, το σώσαμε. Άμα δεν το σώσουμε, δεν το σώσαμε. Τα λέμε σε λίγο. Λοιπόν, παιδιά, με το που πήγα να αφήσω το κινητό μου, σηκώθηκε τέρμα ο ειδοποιητής του Φίλιππα. Ναι, θέλω να ρίξω όμως εγώ. Θα το βγάλεις να το αφήσω, να το κλείσω. Λέγε ρε. Κάνεις ποινιές ο βλαμμένος. Λέγε ρε μαλάκα. Ωραία, κλείνω. Κατέβα το κουδουνάκι πάλι πάνω και άστο. Κλείνω και θα το βγάλει σε λίγο να πάω να ρίξω και εγώ το δικό μου. Παιδιά, ρίξαμε ξανά, δολώσαμε. Εγώ έχω φτιάξει το σούπερ ζυμάρι μου εδώ. Το θέμα είναι ότι έχει μάλλον αποτύχει σήμερα. Δεν είχα σιμιγδάλι και δεν μου έχει σφίξει καλά. Είναι λίγο μπουρδελέξ. Δεν πειράζει όμως, το δοκιμάζω. Δεν ξέρω κατά πόσο μένει πάνω όταν το ρίχνω, αλλά οκ. Εδώ μέσα στα 2-3 μέτρα κάτι έχει και μας κόβει ξηράφι άμα πέσουμε εκεί.
Μου κόψε ξηράφι δηλαδή κατευθείαν τώρα. Παπ, μάγκωσε λίγο και κόπηκε. Η μάνα τελείως, έχασα το βαρύδι. Τώρα ρίξα λίγο πιο μακριά. Και άμα θα μαζέψω πιο δεξιό μάζεμα, όπως το λένε. Ο Φίλιππας κάτι κάνει εδώ. Δένει αγκίστρι. Τα έχει πάει και τα έχει βάλει τα καλάμια του εκεί. Ξέρεις τι θα γίνει τώρα, Θα δούνε το βίντεο πάλι και θα αρχίσουν να λένε εκεί που ψαρεύεις είναι βρώμικα και τα ψάρια δεν τρώγονται. Δεν πεθάνατε ακόμα που τα φάγατε. Δεν πεθάναμε. Όταν πεθάνουμε θα το καταλάβετε. Και εμείς θα τους πούμε, τα ψάρια που πιάσαμε, τα φάγαμε. Αλλά επειδή δεν πιάσαμε, δεν φάγαμε, άρα δεν πεθάναμε. Καλά λέει. Λοιπόν, προς το παρόν δεν έχει γίνει κάτι άλλο. Τίποτα. Αλλά έχουμε μέλλον. Και θα γίνει, να ξέρετε. I'm sure about this. Προς το παρόν πάω να βάλω ένα παράμαλο τώρα 33. Γιατί 33? Γιατί έχει μεγάλα ψάρια. Δεν φαίνεσαι καν με το κολοφός. Γιατί πρέπει να δέσω 33 με ένα μικρό αγκίστρι. 7-0. Όχι ρε, άσο 0. Πάλι άσο 0, εκεί δεν βάζει μυαλό, Αφού να τα έχω τα μικρά πάνω. Δεν Τα έχεις γίνει. και εσύ πάνω, πολύ μυαλό, τσίμπησε. πολύ ψάρι. Ναι, Τσίμπησε. Τσίμπησε ρε, 5 τσιμπιές Έπιασε το έχεις λιθρίνι. πάρει. Το λιθρίνι Τέλος πάντων. Λοιπόν, και θα βάλω και ένα Θα μονοδόλι του Αντώνη, αυτά τα μάνες, μονοδόλι μάνα. τη μαμά των μονοδολιών. Θα το κόψουμε στη μέση αυτό, μην το βάλεις Πού έτσι. είναι το κομμάτι? Το έβαλα. Ωραία. Θα Πάρα πάρω- από κάτω, μικρά. Να το. Αυτό το μονοδολάκι. Από εδώ μεριά να ξέρεις, κοίτα, έχω κάνει μια πατέντα εδώ. Ο Νίκος Κοίτα, βλέπεις μιλάει αυτά γιατί εδώ. δεν βάζεις βελόνι. Εδώ τα βλέπεις αυτά. Ναι. Αυτά τα 4 είναι ισπανικά. Αυτά είναι πεθαμένα. Ισπανικά είναι ρε. Πεθαμένα. Πεθαμένα είναι τα... Λοιπόν. Και βελώνουμε χωρίς βελόνα, όπως όλοι οι ψαράδες, μόνο ο Ναι. Νίκος θέλει βελόνα. Τώρα θα με φτύσεις στη μούρη, κοίτα. Κάνεις έτσι και μετά παίζεις τζοκεράκι. Προσπαθείς να ψαρέψεις το μονοδόλι, τα αγκίστρι μέσα στο μονοδόλι. Τώρα το έκανα εγώ πριν λίγο και ανατινάχτηκε στα χέρια Κάνεις μου. έτσι. Εμένα Ανατινάχτηκε. την άχθη, απλά του φύγε λίγο σκατουλάκι. Και ψάχνεις τη μύτη, τη βγάζεις, Τσακ. τσακ, Σου δώσω να βάλεις και ένα μαλακί έκανες. έτοιμο τι. Τίποτα, να βάζεις Έβαζα και εσύ ένα δεύτερο. Δεν πειράζει, αγκίστρι. την επόμενη φορά. Μπορώ να το περάσω και Τώρα δεν γίνεται, πρέπει να περάσει πρώτο το άλλο. Λοιπόν, αυτά όχι αυτά. Τώρα πρέπει να έρθει λίγο εδώ. περιμένουμε. Πάω να τον βοηθήσω γιατί έχει κάνει μαλακία. Και τα λέμε σε λίγο. Λοιπόν, guys, πήγα και βοήθησα τον Φίλιππα και έρχομαι πίσω και βλέπω τον ειδοποιητή μου πεταμένο κάτω. Και λέω τι έγινε ρε. Και έχω στο ζυμάρι. Έχει πιαστεί με 750 αγκίστρια. Τι είναι αυτό, σάλπα είναι? Σάλπα νομίζω είναι. Άντε βγάλω το τώρα αυτό έτσι όπως έχει πιαστεί. Λοιπόν, και το βλέπω κάτω και είχε μαγκώσει κιόλας μέσα, δεν μπορούσα να το φέρω έτσι όπως ερχόταν, νόμιζα ότι ήταν 5 κιλά εγώ. Ούρλιαζα σαν τον τρελό. Και τελικά είναι μικρό αλλά έχει πιαστεί, το είδατε. Λοιπόν, τώρα καθίσα να το βγάλω, πώς θα το βγάλω. Και συνεχίζουμε. Είδατε, δούλεψε και το ζυμάρι μου. Πάμε. Guys, μόλις βγήκε ένας κακαρέλος. Ωραίος κακαρέλος. Δεν έχω σήμερα βάσεις και τέτοια για να μπορώ να σας τραβάω. Πρώτα απ' όλα γιατί δεν έχω. Δεν πειράζει. Να μπορώ να σας τραβάω τα πιασίματα. Αλλά επειδή δεν το ξέρω ότι είναι πάνω, δεν πειράζει. Πάμε, συνεχίζουμε. Κόμπους. Παιδιά, ο Φίλιππας είχε ρίξει τώρα το καλάμι και εκεί που καθόμαστε έχει περάσει ένα δεκάλεπτο, κοιτάει με το φακό και βλέπει την πετονιά του και ήτανε
πάνω από το καράβι και από πίσω. Και του λέω μάζεψε γρήγορα, του λέω μπας και περάσει. Και ακούγεται στο καράβι ένα τουπ, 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 το βαρύδι και πέρασε ρε παιδιά. Πέρασε από πάνω από το καράβι και έπεσε βαλιδό. Ανοιχτό έτσι όπως Ο Φίλιππας κοιτάξτε πως ψαρεύει παιδιά. Κάτσε λίγο. Παραμάνες. Εντάξει, τώρα μπλέχτηκε. Κοιτάξτε εδώ. Ανοιχτή παραμάνα. Εντάξει, μολύβι ήταν, κόλπο είναι. Είναι απελευθερωτής. Ναι, να το κοίτα. Έφυγε. Απελευθερώθηκε. Τίποτα παιδιά, δεν έχουμε κάνει κάτι ακόμα εκτός από τα 3 ψαράκια αυτά. Τη σάλπα, σάλπα δεν ήτανε. Ναι. Τον κακαρέλο και το λιθρίνι. Τσιμπιά τώρα έχουμε αρκετή ώρα να πάρουμε. Θα κάτσουμε λίγο ακόμα να δούμε και ίσως πάμε απέναντι. Να πάμε γύρω το αμάξι και να πάμε απέναντι και από πίσω έχει μια παραλία, να κάτσουμε λίγο εκεί να δοκιμάσουμε. Αλλά όχι ακόμα, σε λίγο. Τώρα γιατί σε λίγο μπορεί να μπουν ψάρια εδώ. Λοιπόν. Καλή μου λίγο. Αυτά. Τα λέμε σε λίγο. Τι ήθελα. Πες μου τι ήθελα. Έλα, ξέρεις τι ήθελα. Μπελόνα. Το βελόνι. Το γαμίδι, το σβουρόνι μου, το σβούριξε. Κόπηκε. Παιδιά, μαζεύουμε. Πάμε απέναντι σε μια παραλία λίγο να δοκιμάσουμε γιατί δεν έχουμε πάρει τσιμπιά καμιά ώρα. Είπα του Φίλιππα πριν, είχε βγάλει το αγκίστρι του και είχε τυλιχτεί μπετονιά, έτσι ξέρεις πάρα πολύ. Όσοι το έχετε πάθει θα ξέρετε τι εννοώ. Και του είπα ότι διάβασα στο ίντερνετ πως υπάρχει ένα ψάρι που λέγεται σβουρόνι. Και αυτό το κάνει αυτό. Και τι μου απάντησες? Λέω ποιος μαλάκας γράφει αυτές τις μαλακές και μετά σκέφτομαι αφού υπάρχει μαλάκας σαν τον Νίκο και το διαβάζει κάποιος θα υπάρχει. Και μου λέει μόλις το σκέφτηκα. Το σβουρόνι είναι παιδιά αυτό που σας κάνει την μπετονιά να είναι σβουριστή. Σιγά. Λοιπόν, μαζέψαμε και πάμε από εκεί και τα λέμε από εκεί. Guys, ο Φίλιππας μάλλον έχει ψάρι αλλά κουβαλάει και το καλάμι το από ό,τι βλέπω. Το θέμα είναι Πού είναι το ψάρι? Κουβαλάει το καλάμι του μόνο. Ωπ, λιθρίνη. Το μαλάκα. Πότε προλάβε? Ρε φίλε να σου πω κάτι, δεν Τι? είναι το πότε προλάβε. Το πήρε και έφυγε Τι δεξιά. λιθρίνη, κοίτα τη λιθρίνη. Πάρει. Εντάξει, ναι. Κάτσε λίγο γιατί έχεις μπλεχτεί εδώ, τα έχεις κάνει. Περίμενε. Πού το πήγες? Το πήγε μέσα μάλλον. Περίμενε, μην το τραβάς. Ωραία, περίμενε, θα σου πω εγώ. Θα σου πω εγώ, δώσε μου μισό. Γιατί αυτό εδώ... Λιθρινάκι ο Φίλιππας, εμένα παιδιά πήρε μια τρελή τσιμπιά το καλάμι μου, αλλά δεν πιάστηκε. Από πάνω είναι. Πρόσεχε αυτό. Από πάνω. Αυτό εδώ τι είναι? Τα έχεις μπερδέψει όλα. Δεν είναι δικό μου. Το ξεμπέρδεψες. Λιθρίνη. Εγώ πήρα καλή τσιμπιά, αλλά δεν πιάστηκε. Τώρα πάω να Το το άλλο- δώσω. το άλλο- Μπορείς να μου δώσεις βελόνα. Ναι. Το άλλο παίζει να έχει ψάρι πάνω. Το άλλο εσύ το έφερες εδώ. Όχι, τώρα το βλέπω και πεινά. Μην μου κάνεις μαγκές τώρα. Μην μου δώσεις αυτή τη λεπτή. Γιατί εσύ θέλεις χοντρή. Ναι, μια χοντρή. Λοιπόν, πάω να δολώσω, να ρίξω και τα λέμε. Λοιπόν, guys, μαζέψαμε. Δεν τσιμπάει τίποτα εδώ και πολλή ώρα. Η ώρα έχει πάει 3. Είδα αυτά τα ψαράκια που είδατε πήραμε. Τώρα ήρθε και το καράβι εδώ το μεγάλο και μαζέψαμε. Θα καθόμασταν λίγο ακόμα, αλλά ήρθε το καράβι και αναγκαστικά μαζέψαμε. Πάμε στο Σάββα τώρα στην Ελευσίνα να τσιμπήσουμε κάτι να φάμε γιατί έχουμε λυσάξει στην πείνα. Και πάμε σπίτι για Νάνη. Μου περίσσεψαν 6-7 μονοδόλια, τα οποία μάλλον, δεν είναι σίγουρο, θα πάμε αύριο το μεσημέρι έτσι να τα ρίξουμε, να περάσει λίγο η ώρα. Εάν δεν πάμε, εάν πάμε, θα το κολλήσω σε αυτό το βίντεο, το αυριανό, το μεσημεριανό, εδώ στο τέλος του. Εάν δεν πάμε,
Αυτό ήταν το ψαρεματάκι για σήμερα. Ωραία περάσαμε, κάτι κάναμε. Αυτά. Όπως έχουμε πει, σε όσους αρέσουν τα βιντεάκια μου, κάντε ένα like, ένα subscribe για να ενημερώνεστε για τα καινούργια βίντεο. Προσπαθώ και κάνω ό,τι μπορώ και σας ευχαριστώ πάρα πολύ όλους για τη στήριξη που δίνετε στο κανάλι μου. Λοιπόν, φιλάκια πολλά και αν όχι και αν δεν συνεχίσουμε, τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Bye bye. Hello παιδες. Τελικά πάμε για ψαρεματάκι. Όπως σας είπα χθες ότι μάλλον θα πάμε και αύριο το μεσημέρι. Είναι 3:30. Πάω μία σπίτι να δώσω τα χθεσινά ψαράκια στη μαμά, να τα φτιάξω να τα φάνε, και εγώ πάω να βρω το Φίλιππα πάλι στο ίδιο μέρος. Απλά σήμερα θα πάμε στην παραλία που σας είπα χθες ότι φεύγουμε από εδώ και πάμε απέναντι στην παραλία. Τελικά δεν πήγαμε γιατί γινόταν χαμός. Είχε πολλά αυτοκίνητα αραγμένα εκεί. Όλοι φαντάζεστε το λόγο. Σκοτάδια. Δεν ψαρεύανε σίγουρα. Χρησιμοποιούσαν άλλα καλάμια. Οκ, όμως τώρα λογικά δεν θα είναι κανείς, εκτός αν ψαρεύει κάποιος. Θα πάμε εκεί να τελειώσουμε τα 6-7 δολώματα που έχω. Έχω και κάτι μεγάλες μάνες, θα τις κόψουμε στη μέση να τις κάνουμε περισσότερα. Χαλαρά, κάνα 2-3 το πολύ. Αυτά. Λοιπόν, φεύγω, πάω σπίτι μου, αφήνω τα ψάρια στη μάνα και γυρνάω, παίρνω καφέ και πάω εκεί. Λοιπόν, τα λέμε σε λίγο. Λοιπόν guys, μόλις έφτασα. Ο Φίλιπ είναι ήδη εδώ. Εδώ θα κάτσουμε σήμερα, σε αυτή τη μικρή παραλιούλα. Και ξεκινάμε να στείνουμε. Εσύ τι κάνεις, γυρνάς εκεί, αυτό δικό σου είναι? Τόση ώρα το κοιτάω και λέω τι κάνει ρε μαλάκα. Λοιπόν, ξεκινάω να στήσω και τα λέμε σε λίγο. Λοιπόν guys, έστησα 2 καλάμια, ένα με τραβέντο σταθερό. Γι' αυτό του έχω αφήσει ένα πολύ μικρό τσάκ εδώ, να είναι τεντωμένο, άμα τραβήξει κάτι να καρφωθεί. Είναι ίσα ίσα για να τα ακούσω. Κανονικά θέλει πάνω κουδουνάκι, ξέρω θα το πείτε. Βαριέμαι να το κάνω αυτή τη διαδικασία, εκεί και άμα θέλει. Και στο άλλο έχω βάλει με σύση. Έβγαλα τα μεγάλα μέσα. Έβγαλα το καλό καλάμι. Και ο Φίλιππας τώρα έριξε εκεί. Άμα δεν τζιμπάει εδώ τώρα, θα πάμε και θα ρίξουμε λίγο πιο ριχά, πιο μέσα. Προς τα εκεί δηλαδή που δείχνω. Παιδιά, μόλις έμαγα σαβούρα. Γλίστρης. Fuck. Στράφωσε και το κινητό. Μαλάκα. Γλίστρισα τα παπούτσια. Πρέπει να πάω να πάρω παπούτσια μαλάκα, δεν γίνεται. Και ο Φίλιππας πήρε καινούριο καλάμι παιδιά. Μόλις τώρα το εγγενίασε. Ποιο είναι? Oceanic Energy. Oceanic Energy. Τρίσπαστο. 100-250. Τιόγρα μαλάκα. Ναι, πριν που πηδάγανε που σου είπα. Γιατί το βγάζεις? Το ρίξω από εκεί που έχει ψάρι. Και πώς θα το βάλεις, στον πάτο μου? Ωραίος, Ας το ρίξω εδώ τώρα και μετά το ρίξουμε από εκεί, ρε. Γιατί? Πήρε θάρρος τώρα, Φίλιππας, από τα 80 και τα 60. Τι έχεις τώρα πάνω? 100. Έχει 100 και δεν του κάνει, επειδή το καλάμι είναι 100-250, θα του βάλει τώρα πιο μεγάλο μολύβι. Θέλω να του βάλω ένα 250 να δω τι θα. Τίποτα, θα το πετάξει. Δεν είναι αυτό. Τρίσπαστο θα γίνει.
Δεν έχω, 110 έχω το πιο βαρύ. Έχω κι εγώ 120 σου δώσω. Λοιπόν, Γιατί για να το σπάσω. 120 ρε μαλάκα. Κατοστάρι το. Θες να σου δώσω 120. Όχι, θέλω να κάνεις λίγο χώρο, να κάνω μια βολή. Ανέβα πάνω. Πώς τους λένε αυτούς τους επαγγελματίες. Πώς θα την κάνεις, αφού από εδώ έχεις ρίξει αυτό το καλάμι. Δεν ρίχνω από πάνω. Κάτσε και θα σκοτωθούμε εδώ πέρα που δεν κοιτάμε. Τι έκανες ρε μαλάκα. Ρίχθηκε το τέτοιο. Το σίσι. Έσπασε. Μάλλον. Έσπασε το σίσι παιδιά. Και ο Φίλιππας αντιγράφει τις βολές μου. Βαράει το καλάμι μέσα στο νερό. Θα έλεγα κάτι για αυτά τα σύσι τώρα, αλλά τέλος πάντων. Έλα σου δώσω εγώ σίσι. Τι να το κάνουμε, αφού λύνει 100 γραμμάρια. Εγώ να σου δώσω Πάντα. σίσι ρε. Τι σύσι. Τα καλά. Αυτά είναι τα μούφα. Το έχω και στο βίντεο. Δεν λήφθη το σύσι, έλα να δεις. Τι έγινε. Το έχω και στο βίντεο πάντως που βάρεσε το καλάμι μέσα στο νερό. Για να μην λένε το κάνω μόνο εγώ. Όχι, να μην το δείξεις το βίντεο αυτό, γιατί θα το δει ο πολίτης και άμα σπάσει το καλάμι θα μου πει μετά μαλάκα το χτύπησε το καλάμι. Κοίτα εδώ, Τι. το βλέπεις ότι είναι κλειστό αυτό και το σύσι δεν άνοιξε τελικά. Και όλο είναι κλειστό. Ναι. Ξέρεις τι έγινε. Όχι. Δεν έβαλες μολύβι. Όχι, ναι ρε. Α, έφυγε από το μολύβι από το ανοιγματάκι. Άνοιξε. Όχι, έφυγε. Άνοιξε το σύρμα αφού το ένιωσα ότι είχα μολύβι και ξαφνικά δεν είχα. Δεν ανοίγει το σύρμα ρε, απλά έχει ένα μικρό κοψιματάκι. Αυτά τα μολύβια. Μάλλον πήγε εκεί. Δεν υπάρχει περίπτωση. Τι δεν υπάρχει, δες τα να δεις. Έλα να σου δείξω το μολύβι. Έχει ένα μικρό κοψιματάκι σου λέω. Κοίτα πώς είναι τα μολύβια. Και παίρνουν αυτό εδώ και το στραβώνουνε. Γιατί, Και εγώ τώρα έβαλα δύναμη και άνοιξε. Δεν ανοίγει ρε μαλάκα Και αυτό. δεν ανοίγει. Ρε, όπως τους κλείνει έτσι και ανοίγει. Γιατί είναι έτσι αυτό το μολύβι. Γιατί έτυχε. Έλα να σου δώσω εγώ το δικό μου ρε. Καλά γιατί πήρες ανοιχτό ρε μαλάκα. Γιατί το πήρα από τη σακούλα, από τα τέτοια, τα έβαλα στη σακούλα και τα... Αυτά που σου έφερα εγώ. Όχι, να, 110. Κοίτα έχει ανοιχτηματάκι. Ναι, Εκεί έγινε η μαλακία. δεν γίνεται να γίνει εκεί μαλακία. Μαλάκα αυτό δεν στραβώνει, πας καλά. Πώς δεν στραβώνει, ρε. Άμα βάζεις δύναμη στραβώνει. Κάτσε το κλείσουμε το ανοιγματάκι, να μην χωράει να δει. Έλα να σου Είναι δώσω εγώ το κλειστό. δικό μου μολύβι ρε. Γιατί αυτό τι διαφορά έχει. Που είναι με σύση κανονικό. Τι είναι στραβέντο. Όχι τραβέντο. Με στριφτάρι ρε. Α, κλειστό τελείως. Στριφτάρι. 120 είναι ή 100. 120, αλλά δεν μου αρέσουν αυτά. Γιατί τι σε χαλάει. Εκεί να κάνουν καλύτερες βολές. Καλά ρίξε τώρα με αυτό. Όχι, θα ρίξω κίνητο. Όχι. Το πάρω και αυτό. Γαμμένε. Δεν έχω μολύβια. 3 έχω. Τώρα έχει 2. Λοιπόν παιδιά, Πάμε πάρει 2. περιμένετε να ξαναρίξει. Να ξανακομπανίσει το καλάμι μες στο νερό. Αυτό ακριβώς μου έγινε εμένα στα βράχια. Δεν είχε νερό. Στα βράχια. Επειδή μου φύγε το μολύβι από τη φόρα δεν πρόλαβα να το σταματήσω και το κομπανίσαμε στο... Εγώ όχι, δεν πρόλαβα να το σταματήσω. Μου πήγε από το άλλο χέρι γιατί ήταν ελεύθερο. Άντε τελείωνε ρε, τραβάω βίντεο πόση ώρα. Κοίτα εδώ. Άνοιξε το pick-up. Τώρα θα κοπεί το σύσι. Και δεν έβαλα και το Και το βάρη. πήγες και πολύ κάτω το καλάμι. Πιο πάνω πρέπει να το σταματήσεις. Μα δεν το σταμάτησα, μου φύγε από το χέρι σου με το ένα το Α. έφαγα. Έτσι πως έχει. Κάτσε να μην έχει αυτή που την έβρεπε, ναι. Κάτι λόγο. Δεν τον έχει συνηθίσει. Λοιπόν, τα λέμε σε λίγο. Λοιπόν, guys, μαζεύουμε γιατί έγινε ένα περιστατικό μόλις τώρα. Ο Φίλιππας είχε πάει τέρμα εκεί που βλέπετε και έκανε spinning. Εγώ ήμουν εκεί κάτω και έκανα spinning και ξαφνικά ακούω ένα
να λέει ο Φίλιππας, ακούω ένα το τσαντάκι σου που είναι. Και τον βλέπω από εκεί, το Φίλιππα, να έρχεται μαζί με ένα γύφτο και είχε το τσαντάκι μου. Πότε έφυγε ο Φίλιππας από εκεί κάτω που σας είπα και έφτασε πίσω από τους λόφους, τον έπιασε και τον έφερε πίσω, εγώ δεν κατάλαβα Χριστό. Ήρθε ο γύφτος σκυφτός από εκεί πέρα, ήρθε εδώ, πήρε από εδώ πέρα, είχα το τσαντάκι μου εδώ στο κάθισμα, το πήρε και έφυγε. Ο Φίλιππας τον είδε, εγώ δεν πήρα χαμπάρι τίποτα, δεν ακούστηκε κάτι. Τώρα για κάποιο λόγο την αστυνομία δεν την πήραμε, που έπρεπε. Τέλος πάντων να προσέχουν όποιος έρχεται εδώ. Όποιος έρχεται εδώ στο Τσοκανί, Το νου του. εδώ στο Τσοκανί που είμαστε, ναι, θα σας βάλω το link στην περιγραφή, Όχι το link. να ξέρουν το μέρος. Μέσα στην Ελευσίνα είμαστε. Αν είναι δυνατόν. Καλά, ναι, εντάξει, γενικά. Εντάξει, είναι απόμερα, δεν λέω, αλλά μέσα στην Ελευσίνα είμαστε και μπροστά στα μάτια μας. Άλλος ήταν στα 5 μέτρα και το λαμόγιο ήρθε εδώ και μπήκε μέσα στα μάξι. Μην αφήνετε τίποτα. Προσοχή, γιατί βουτάνε και δεν το παίρνετε χαμπάρι. Εγώ δεν, σας λέω, δεν κατάλαβα τίποτα. Ο Φίλιππας τον είδε, έτρεξε αστραπιαία από εκεί κάτω, πήγε, τον έπιασε, τον έφερε και εδώ με το τσαντάκι μου και εγώ δεν πήρα χαμπάρι τίποτα. Ήμουν εκεί μπροστά στα 5 μέτρα. Δεν ακούστηκε τίποτα. Τέλος πάντων, πάμε μάλλον αλλού, με πιο φως, γιατί τώρα δεν φύραμε αστυνομία, μην πάει και φέρει και καμιά 15-20 τώρα άλλους εδώ πέρα και έχουμε μπλεξίματα. Αυτό. Λοιπόν, κλείνω και τα λέμε στο καινούργιο σημείο. Λοιπόν, guys, υπερφωτισμός. Ήρθαμε εδώ να έχουμε και φώτα και το κεφάλι μας ήσυχο. Και ρίξαμε τώρα μόλις τα καλάμια. Τίποτα δεν ξέρω. Θέλω να μου γράψετε στα comment πόσοι από εσάς θα τον, εκτός αν το έχετε πάθει κι εσείς, πόσοι από εσάς θα τον είχατε σακατέψει στο ξύλο αντί να τον αφήσετε. Δεν έπρεπε να τον αφήσουμε, το είπαμε μετά με τον Φίλιππα, αλλά τέλος πάντων. Αυτός έφαγε τη μία, σου λέω, και σταμάτησε, μετά ερχόταν. Εγώ να το δεν ξέρω. Αυτά τα πόδια, γαζέλα. Πονάει το πόδι του Φίλιππα, κάπου δεν θυμάται πού, κάπου βρήκε μάλλον την ώρα που τρέξε. Λοιπόν, τώρα σταματάμε. Καθόμαστε, ρίξαμε και τα καλάμια. Έβαλε ο Φίλιππας 3 εδώ και εγώ 2 εδώ. Και ήρθε η ώρα να παραγγείλουμε κάτι να φάμε γιατί μας έχει κόψει η λόρδα. Εάν δεν τσιμπήσει μέχρι να έρθει το φαΐ και να φάμε, φεύγουμε. Θα σας πω όμως. Λοιπόν, φιλάκια, τα λέμε σε λίγο. Παιδιά, μας έπιασε πάνω στο φαΐ. Όχι, εγώ δεν σταμάτησα το φαΐ για το ψάρι. Ναι, ο Φίλιππας λέει να πάρουμε μια τσιμπιά τώρα και την πήρε την στιγμή που το είπε. Έκατσε, τελείωσε το σουβλάκι του και τώρα το μαζεύει. Ναι, αφού στο είπα. Και έχει πάνω ένα ωραίο σαργό, κακαρέλο. Τι μικρό είναι ρε μαλάκα. Τι εντάξει ρε μαλάκα, δεν μικρό. Μικρό, ενώ δεν είναι ψάρι. Όχι, εντάξει, δεν είναι τσιπούρα 5 κιλά. Μια χαρά είναι ρε μαλάκα, τι λες. Τι είναι σαργό, κακαρέλος. Κακαρέλος. Το πιάστηκε με το μεγάλο αγκίστρι. Ναι. Στο χιλάκι. Αλλά έτσι πως το κάρφωσα που να φύγει ρε. Αυτό κάρφωσε 3 φορές, όχι μία. Βγάλω το και κράτω το και μία έτσι, να σε βγάλω και μία. Γιατί δεν έχουμε βγάλει. Ναι, δεν έχουμε thumbnail. Έτσι, ουρίτσα και μπροστά. Τι ουρίτσα και μπροστά, μικρό είναι το ψάρι. Δεν πειράζει να το δω. ρίξω μέσα τώρα που είναι ζωντανό. Εντάξει, ρίξτε, τι με νοιάζει. Εκεί. Μας κλέψαν και γύριστη. Μας κλέψαν και γύριστη. Λοιπόν, πήραμε και εδώ ένα ψαράκι. Σε όλα τα μέρη που έχουμε πάει από χθες έχουμε πάρει και ένα ψαράκι. Δεν πήραμε χαρτί. Στο πρώτο πήραμε 3 ψαράκια. Όχι, να μην σκούσεις πάνω μου. Χαρτοπετσέτες μέσα στη σακούλα. Δεν έχει. Λοιπόν, αυτά. Και τα λέμε σε λίγο. Λοιπόν, παιδιά. Ναι, αυτό σου λέω. Δεν κάναμε κάτι άλλο. Μαζεύουμε τώρα. Το ψαράκι είναι ακόμα ζωντανό που βγάλω ο Φίλιππας. Θα το αφήσεις. Δεν κάνουμε.
Έλα, μην με τσιμπάς, θα σου σκοτώσει. Το ψαράκι είναι ακόμα ζωντανό. Ψαράκι, καλό είναι, αλλά τώρα είναι μόνο ένα, οπότε Είναι τυχερό. αντίο. Και θα πιαστεί στο φελό, λέει τώρα το χαζό. Και άλλο φελό έχει, κοινάτος, τον βλέπεις μέσα στο λάστιχο. Λοιπόν, τώρα αυτό ήταν το ψαρεματάκι, όχι όπως εχθές που είπαμε μάλλον. Να βγάλω τώρα άλλα 2 τέτοια. Δεν ξέρω. Μαζεύει φίλο σας, φαντάζεσαι. Ευχαριστώ πολύ που μας στηρίζετε. Περνάμε τέλεια. Ελπίζω να περνάτε και εσείς τέλεια. Κάντε ένα like, μια εγγραφή στο κανάλι. Και αυτά. Αυτά. Και μακριά από Gypsy. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Φιλάκια πολλά. Και ενώ σας είπα γεια σας τα λέμε, στο μάζεμα των καλαμιών, ο Φίλιππας έβγαλε μια μουρμούρα. Ήτανε πάνω, δεν είχε κουνηθεί. Το έχει καταπιεί όμως, προσπαθεί να το βγάλει χωρίς να την τραυματίσει, γιατί μιας και πετάξαμε το άλλο, θα πετάξει και αυτό. Εγώ τις έβγαλα. Τι τις έβγαλες? Κόκαλο. Μην το αφήσεις αυτό. Πάει, κοίτα, μαλάκα, βγάλε αίμα στο χέρι σου. Τίγκα. Κρίμα. Θα τα αφήναμε αυτό, αφού αφήσαμε και τ' άλλο. Αλλά ατύχησε. Και τώρα είναι ξανά. Αυτό ήταν το βιντεάκι για σήμερα. Κανονικά αυτή τη φορά. Βάλε αυτό thumbnail. Βασικά και τα δύο ψάρια θα βάλεις thumbnail. Δεν γίνεται. Δεν, με το φως που έχεις στη μούρη δεν φαίνεσαι ούτε για thumbnail ούτε. Που έχουμε και πολύ καιρό να δούμε. Εκεί. Φιλάκια πολλά, τα λέμε στο επόμενο βίντεο.